Γεια σας. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Ιωάννα Οικολογού είμαι. Είναι το γραφείο τύπου του. Το γραφείο τύπου του Μίκη. Εδώ, Σπίθα. Θα θέλαμε μια δήλωσή σας, εξερχόμενος από το σπίτι ενός μεγάλου Έλληνα, και ουσιαστικά θα θέλαμε τι αποκομίσατε από αυτή τη συνάντηση και αν υπάρχει κάποιο μήνυμα για τον ελληνικό λαό και για τον κυπριακό. Κάθε συνάντηση με τον Μίκη είναι μια συνάντηση με την ιστορία του ελληνισμού. Και πέραν από τα σχόλια και την ανταλλαγή απόψεων για την επικαιρότητα, κάθε συνάντηση με τον Μίκη Θεοδωράκη είναι μια περιήγηση στην ιστορία. Και έτσι για μένα ήταν πολύ ευχάριστη συνάντηση. Βέβαια και ανήσυχη θα έλεγα. Μοιραζόμαστε τις ίδιες αγωνίες για τον ελληνισμό και τον ελλαδικό και τον κυπριακό. Γιατί νομίζω ότι δεν υπήρξε στο μετά το 1974 εποχή που το σύνολο του ελληνισμού να βρίσκεται σε αυτή την τραγική κατάσταση. Το μήνυμα του Μίκη προς, θα έλεγα, που βγαίνει από τη συνάντηση, αν μπορώ να εξάξω ένα μήνυμα προς τον ελληνισμό, είναι μήνυμα αντίστασης και αγωνιστικότητας, μήνυμα διεκδικητικότητας, όπως ήταν και το αναμενόμενο από έναν άνθρωπο ο οποίος θυσίασε και αφιέρωσε όλη του τη ζωή στον ελληνισμό και στους αγώνες του ελληνισμού. Και δεν υπάρχει άλλη διέξοδος και άλλος τρόπος να ξεφύγουμε από αυτό το νεοαπικιοκρατικό καθεστώς, από το να αγωνιστούμε και να υπερασπιστούμε τα εθνικά μας δικαιώματα και την εθνική μας ανεξαρτησία. Αν δεν το πράξουμε εμείς, δεν θα το πράξουν άλλοι για μας. Καλέσατε σε μια μεγάλη συμμαχία. Ο Μίκης, φαντάζομαι, σύμμαχος από την πρώτη στιγμή. Η Σπίθα, εγώ μπορώ να το διαβεβαιώσω κιόλας. Έχουμε και το στρατηγό το Αλευρωμάγειρο εδώ. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Η συμμαχία θέλει να αγκαλιάσει ακριβώς όλες τις δυνάμεις που μπορούν να αντισταθούν και που έχουν διάθεση να αγωνιστούν, να διεκδικήσουν τα δικαιώματά μας και να μπορέσουν να διασφαλίσουν ένα μέλλον στον ελληνισμό όπως το αρμόζει και το αξίζει. Και χαίρομαι γιατί ο Μίκης είναι στις υπάρξεις και είμαστε σε κοινή συστράτευση σε αυτόν τον αγώνα. Θα χαρώ αυτό το μέτωπο να μεγαλώσει, να διευρυθεί, και αυτή θα είναι η προσπάθεια μας, γιατί μόνο ενωμένοι, μόνο συστρατευμένοι μπορούμε να αντισταθούμε αποτελεσματικά σε αυτήν τη λέλαπα που έχει χτυπήσει και την Κύπρο και την Ελλάδα. Η Κύπρος είναι πιο αγωνιστική νομίζω από την Ελλάδα, λέτε, πάνω σε αυτό. Νομίζω αντέδρασε άμεσα. Αντέδρασε μεν, αλλά οδηγούμαστε στην ίδια τύχη, γιατί ακριβώς δεν υπήρξαν οι σωστοί σχεδιασμοί, δεν υπήρξαν οργανωμένοι σχεδιασμοί για να έχει αποτέλεσμα η αντίσταση. Ως Κυπριακός ελληνισμός είμαστε πιο συντηρητικός από τον ελλαδικό. Δεν διαδηλώνουμε τόσο συχνά, δεν βγαίνουν εύκολα στον δρόμο οι Κύπροι, παρότι στις πρώτες μέρες υπήρξε κινητοποίηση. Δεν προβλήθηκε όπως έπρεπε, δεν δόθηκαν και τα ρεθίσματα στους πολίτες και στον λαό όπως έπρεπε. Ευελπιστώ ότι όταν θα πάει η Ιδανειακή Σύμβαση ενώπιον της Βουλής για επικύρωση και το μνημόνιο, ότι θα υπάρξουν πιο μαζικές κινητοποίησεις. Και ελπίζω η Βουλή και οι βουλευτές να αναλογιστούν το βάρος της ευθύνης που αναλαμβάνουν με την επικύρωση του μνημονίου και της Ιδανειακής Σύμβασης, και ότι θα μπορέσουν να βρουν τις δυνάμεις να ξεπεράσουν την κομματική πειθαρχία και πάνω από την κομματική πειθαρχία να θέσουν το καλό του τόπου, απορρίπτοντας το μνημόνιο και τη σύμβαση. Μια πληροφορία που κυκλοφορεί σήμερα στους δημοσιογραφικούς κύκλους είναι ότι ετοιμάζεται να φύγει από το ευρώ η Κύπρος. Αυτό με δύο λόγια μπορείτε να μας πείτε? Δεν ξέρω αν ετοιμάζεται, αφιβάλλω πολύ αν ετοιμάζεται. Η δική μου εκτίμηση είναι ότι η κυβέρνηση και ο πρόεδρος είναι εγκλωβισμένοι στη λογική του μνημονίου. Όμως ένα σοβαρό κράτος θα έπρεπε να έχει μελετημένα όλα τα πιθανά σενάρια και όλα τα ενδεχόμενα για να μπορεί ανα πάσα στιγμή να χρησιμοποιήσει το κατάλληλο σενάριο που αρμόζει καλύτερα και είναι πιο αποτελεσματικό στην υπεράσπιση των εθνικών μας συμφερόντων. Αυτό κάνει ένα σοβαρό κράτος και δυστυχώς εμείς δεν το κάναμε. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά.